Αγάπη, πεινάω, αλλά θέλω κάτι άλλο σήμερα, όχι τα ίδια. Το έχω! Πίτα Ανατολής. Τι παίζει εκεί? Τα πάντα! Πίτσες σε διάφορα μεγέθη, πίτες με αυθεντικές πολίτικες γεύσεις, σουβλάκι κοτόπουλο πολίτικο, κεμπάπ Ανατολής, λαχματζούν και τυλιχτά είτε σε πίτα είτε σε χειροποίητο ψωμάκι. Χορταστικές μερίδες και το απίστευτο μίξ Ανατολής δεν παίζεται! Φυσάει! Και από τιμές? Κράτα αυτό! Μεσαία πίτσα μόνο με 10 ευρώ. Πάμε τώρα! Πίτα Ανατολής, Ασκληπιού 70 στο Πλατάνι. Τηλέφωνο 2242 021 391 και σε Facebook και Instagram. Καθημερινά ανοιχτά από τις 6 το απόγευμα. Εντάξει, δεν το συζητάμε άλλο. Σου το είπα! Πίτα Ανατολής. Τώρα στην Πίτα Ανατολής 10% έκπτωση για στρατιωτικούς, δημόσιους υπαλλήλους και στον Αθλητικό Σύλλογο Δωριεύσκο.